Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ, κυρία Υφυπουργέ, ευχαριστούμε για την παρουσία σας και νομίζω ότι πρέπει να πούμε, γιατί μια σοβαρή κριτική συμπεριλαμβάνει και τα θετικά και τα εύσημα. Ευχαριστούμε γιατί ανοίξατε διάλογο μαζί μας και μας ακούτε. Αναμένουμε ακόμα πολλά και τα ξέρετε. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στον αγαπημένο Άντι και στη Σοφία και συγχαρητήρια σε όλους τους υποψηφίους. Να μου επιτρέψετε την ευρύτερη λίστα των υποψηφίων. Συγχαρητήρια σε όλους τους δημιουργούς του θεάτρου στην Κύπρο. Εμείς ξέρουμε τι μάχες δίνουμε ολόχρονα για την τέχνη μας. Θέλω να ευχαριστήσω τον θεατρικό Θεατρικό Οργανισμό Κύπρου και την Επιτροπή Βραβείων του ΘΟΚ για αυτή τη διάκριση. Εύχομαι στον ΘΟΚ στεναρή στρατηγική, όπως αναφέρατε, και ταυτότητα. Η άρτια λειτουργία του κρατικού θεάτρου θα βοηθήσει και τη σωστή ρύθμιση του ελεύθερου θεάτρου. Έχουμε ανάγκη από το κρατικό μας θέατρο να είναι η κορονίδα της θεατρικής δημιουργίας, να είναι μια εικόνα εμπνευσμένη και σύγχρονη και να ενθαρρύνει και να εξελίσσει το κυπριακό ταλέντο. Η τελευταία συνεδρία του Φρόιντ είναι μια παράσταση που έγινε έκτακτα, διότι έπρεπε να ακυρωθούν οι προγραμματισμένες παραστάσεις της Alpha Square λόγω των χαμηλών επιχορηγήσεων. Μέσα σε φυσικό, σκηνικό και φωτισμό, μαζί με τον Βαρνάβα Κυριαζή, φτιάξαμε έναν ντουέτο που θα μου μείνει αξέχαστο. Επιβεβαίωσα ότι πρωταρχικός στόχος του θεάτρου είναι να αγγίξει το θεατή. Βαρνάβας Κυριαζής, δεν ξέρω που είσαι, αν είσαι πίσω με το υπέροχο κοστούμι του Γιώργου Γιάννου. 10 χρόνια συνδημιουργίας μαζί με το ασύγκριτο ταλέντο σου. Αισθάνομαι ότι είσαι κομμάτι αυτού του βραβείου, Βαρνάβα. Ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη. Ευχαριστώ για τον τρόπο που είσαι ταγμένος στην τέχνη σου και στη δουλειά, κάτι το οποίο για μένα ήταν έμπνευση και εκπαίδευση, και ευχαριστώ για τη φιλία σου. Το Άγνωστο Αριστούργη, το Μια άλλη πατρίδα ήταν ένα έργο που με συγκίνησε από την εφηβεία μου και επέστρεψα στην αυλή του σχολείου μου, της Αγγλικής Σχολής, για να φτιάξουμε ένα θεατρικό αναλόγιο, το οποίο ο κόσμος, οι θεατές το αγκάλιασαν τόσο θερμά, που μου θύμισε την προσωπική μου πεποίθηση ότι τα πάντα ξεκινούν από τον καλό συγγραφέα. Η αγοροπαρέα εκείνου του οικοτροφείου, και είδαμε και τον εγγονό του Νίκου Χαραλάμπους εδώ στη σκηνή, πολύ συγκινητικό, Λέα, ευχαριστώ. Η αγοροπαρέα λοιπόν αυτή, οι ταγλαράδες όπως με το ονομάστηκαν, έφτιαξαν μέσα σε 6 μονοπρόβες έναν αξιοζήλευτο θίασο ομαδικότητας, αδελφικότητας και πειθαρχίας. Το Άγνωστο Αριστούργημα δεν υπήρχε καλύτερος τρόπος για να γιορτάσουμε τα γενέθλια του πιο σημαντικού συνεργάτη της Alpha Square, της Λερεντίου Πινακοθήκης. Μαζί με τον Βαρνάβα Κυριαζή και τον Φώτη Αποστολίδη δραματοποιήσαμε την αναζήτηση του Ονορέ ντε Μπαλζάκ για την τελειότητα στην τέχνη. Δεν θα μπορούσα να είχα καλύτερη ομάδα αναζήτησης από τον Βαρνάβα και τον Φώτη. Τώρα για το Λιοντάρι του χειμώνα δεν ξέρω τι να πρωτοπώ. Γιώργο Γιάννου, Νίκο Μιλωνά και Δημήτρη Ζαχαρίου, θαυμάζω το ταλέντο σας και τις εκθαμβωτικές δημιουργίες που κάνατε για το Λιοντάρι του χειμώνα. Συγκινούμε, κυρία Υφυπουργέ, με το αναθεωρημένο σχέδιο Θημέλη καταφέραμε να υλοποιήσουμε το όραμά μας και συγκινούμε όταν σκέφτομαι την πρώτη εκείνη νύχτα της σύλληψης του οράματος και 2 χρόνια αργότερα να βλέπω το σκηνικό αποτέλεσμα στην ασύλληπτης ομορφιάς μεσαιωνική αίθουσα Καστελιώτισσα.
πλανταγενέτες μου, εκείνη την αυτοκαταστροφική μεσαιωνική οικογένεια, την κάνατε ένα θίασο υποδειγματικά ενωμένο και σας ευχαριστώ πολύ. Ανίδα Σαντορινέου, επίσης με την κορώνα σου πίσω, δεν ξέρω αν είσαι πίσω ή μπροστά, το έχω πει πίσω από την πλάτη σου και πριν την πρεμιέρα του Λιονταριού του χειμώνα, βλασφήμισα θεατρικά, λέγοντας ότι μπορεί στον κινηματογράφο να την υποδίθηκε ίσως η καλύτερη ηθοποιός στον κόσμο, αλλά τώρα θα δούμε για ποιαν έγραψε ο James Goldman την Ελεονόρα της Ακουιτερνίκης. Και έχω πει και έχω μάρτυρες. Θέλω να ευχαριστήσω την Λουκία και την Δέσποινα, την Άννη και την Έρση, την Ζωή και τον Κώστα, την Χριστίνα Ψαρά και τον Σταύρο Μακρύ. Θέλω να ευχαριστήσω τις εταιρείες που υπήρξαν χορηγοί και χορηγοί επικοινωνίας της Alpha Square. Ξέρετε, είναι εταιρείες και άνθρωποι και κουλτούρες που πιστεύουν στη στήριξη του καλλιτέχνη και εύχομαι περισσότερες εταιρείες να παραδειγματιστούν από αυτό. Μιλώντας για όραμα, θέλω να επιβεβαιώσω στους γονείς μου που βρίσκονται εδώ απόψε ότι δεν μου διαφεύγει καθόλου το δικό τους όραμα, που είναι η καθημερινή ευτυχία των παιδιών τους. Αισθάνομαι ότι τους οφείλω τα πάντα. Ευχαριστώντας σας, θα ήθελα να αφιερώσω αυτό το βραβείο στη μνήμη ενός καλλιτέχνη, του οποίου οι μουσικές δημιουργίες υπήρξαν κοσμήματα για 13 παραστάσεις της Alpha Square. Έφυγε πάρα πολύ νωρίς, στη μνήμη του μουσικού μάγου Γιώργου Κολλά.